Game Day, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Σήμερα θα κάνουμε την ανάλυσή μας του pre-game. Πρώτη φορά κάνουμε τέτοιου είδους ανάλυση, γι' αυτό θα σας εξηγήσω πώς παίζει ο Παναθηναϊκός, πώς παίζει ο Ολυμπιακός, τι στρατηγική μάλλον θα ακολουθήσουν σε αυτό το παιχνίδι. Θα σας πω τι λένε οι στοιχηματικές. Μείνετε μέχρι το τέλος, αυτό το βίντεο θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είμαι ο Λάζαρος Παπαδόπουλος, για όσους με ξέρετε Λάζος, είστε στο κανάλι του Low Post Media, γι' αυτό κάντε like, subscribe και share αυτό το βίντεο και γράψτε μου στα comment τι πιστεύετε, αν σας αρέσουν τα pre-game analysis, αν θέλετε περισσότερα τέτοιο βίντεο ή αν θέλετε να παραμείνουμε στα κλασικά after-game analysis. Ας δούμε τι λένε οι στοιχηματικές για αυτό το παιχνίδι. Να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για τις στοιχηματικές να βγάλουν κάποια πρόγνωση. Γιατί στην αρχή του πρωταθλήματος, όταν οι ομάδες δεν έχουν παίξει πολλά παιχνίδια, όταν δεν υπάρχουν κατηγοριοποιήσεις, δηλαδή παιχνίδια μέσα στην έδρα τους, παιχνίδια εκτός έδρας, ή παιχνίδια ξεχωριστά Ευρωλίγκα ή παιχνίδια ξεχωριστά στο ελληνικό πρωτάθλημα, είναι πολύ δύσκολο να κάνεις κάποια πρόληψη. Για να φανταστείτε ότι για να δουλέψει ένας αλγόριθμος, για να βγάλεις μια πρόληψη, θα πρέπει να παίξεις σε μια από αυτές τις 4 κατηγορίες που είπα, τουλάχιστον 4 με 5 παιχνίδια. Τότε ο αλγόριθμος αρχίζει και πιάνει και εκεί μπορούμε να κάνουμε κάποιες προβλέψεις. Τι κάνουν τότε οι στοιχηματικές? Οι στοιχηματικές βάζουν ένα πολύ μεγάλο margin για να είναι απλώς safe. Οι στοιχηματικές λοιπόν δίνουν ένα προβάδισμα στον Ολυμπιακό, μάλλον επειδή παίζουν μέσα στην έδρα τους, είναι 1,5 που σημαίνει 6,66. Διαβολικός αριθμός, και στο Παναθηναϊκό δίνουν 2,57 που είναι 66,6. Άρα από ό,τι βλέπετε και εσείς, οι στοιχηματικές δίνουν ένα margin 4,12%, κάτι το οποίο είναι πολύ μεγάλο για να φανταστείτε σε τέτοιου είδους παιχνίδια. Όταν οι ομάδες είναι πολύ δυνατές και το πρωτάθλημα είναι αξιόπιστο, οι στοιχηματικές πάνε το πολύ στο 2%. Όταν ήδη οι στοιχηματικές πάνε στο 4,12, σημαίνει ότι ή δεν το εμπιστεύονται ή απλώς θέλουν να βγάλουν πολλά λεφτά. Ας περάσουμε στην ανάλυση. Πριν κάνουμε την ανάλυση, είδαμε πολλά advanced στατιστικά και υπάρχει ένα παράξενο. Και οι δύο ομάδες έχουν σχεδόν τα ίδια νούμερα. Τα ίδια επιθετικά, τα ίδια αμυντικά, ακόμα και όταν ψάχναμε ανακατηγοριοποιήσεις, πάλι τα νούμερα μοιάζαν το ένα πάνω στο άλλο. Γι' αυτό εμείς θα προχωρήσουμε σε μια άλλη ανάλυση και θα σας εξηγήσουμε γιατί. Θα κρατήσουμε μια απλοϊκή παραδοχή, ξέροντας ότι ο Ολυμπιακός παίζει πειθαρχημένο μπάσκετ και ο Παναθηναϊκός παίζει ελεύθερο μπάσκετ λόγω αυτών των δύο προπονητών. Κάτι το οποίο το έχουμε δει στο προηγούμενο βίντεο. Βέβαια, αυτή η παραδοχή δεν είναι μόνο δικιά μας, αλλά είναι κοινή παραδοχή από πολλούς μπασκετικούς μέσα σε αυτό το χώρο. Και πάνω σε αυτό θέλω να στηρίξουμε και θέλω να παρατηρήσετε το πώς θα παίξουν διαφορετικά αυτές οι δύο ομάδες. Θέλω να δούμε ποια ήταν τα πλεονεκτήματα του ελεύθερου μπάσκετ, ποια είναι τα μειονεκτήματα του ελεύθερου μπάσκετ και βέβαια τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα του πειθαρχημένου μπάσκετ. Πολύ κλασικό παράδειγμα είναι στις αλλαγές. Ξέρουμε ότι ο Μπαρτζόκας έχει προγραμματίσει κάποιες αλλαγές και βάσει αυτό που έχει γράψει στη στατιστική, αυτό που έχει γράψει σε ένα scouting report, βάσει αυτού πάει και παίζει όλο το παιχνίδι. Και γι' αυτό έχουμε δει από τα line-ups ότι δεν είναι και πολύ αποτελεσματικά. Χαρακτηριστικό παράδειγμα από το προηγούμενο παιχνίδι είναι που έβαλε το Βεζέκοφ στο πρώτο δεκάλεπτο, πήγε φανταστικά, μετά το ξέχασε, το ξαναέβαλε στο τρίτο δεκάλεπτο. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχει μια συνοχή, δηλαδή δεν παίρνει μια πρωτοβουλία, δεν κοιτάει το πώς θα εξελιχθεί το παιχνίδι και εκεί να προσαρμοστεί. Ενώ σε αντίθετη περίπτωση, ο Αταμάν, ο οποίος παίζει τελείως ελεύθερα, δεν έχει σχεδιάσει τίποτα, μπορεί και να μην καν διαβάσει το scouting report, αλλά θα δει πώς θα πάει το παιχνίδι και θα προσαρμοστεί αναλόγως. Θα είναι πιο adjust εκείνη τη στιγμή. Και αυτά είναι τα πλεονεκτήματα του ελεύθερου μπάσκετ και αυτή είναι η παγίδα του πειθαρχημένου μπάσκετ. Άρα βλέπουμε δύο διαφορετικά στυλ, βλέπουμε πού επικρατεί το ένα κόντρα στο άλλο και θέλω εδώ εσείς να μου πείτε τι πιστεύετε ότι είναι πιο αποτελεσματικό, το πειθαρχημένο μπάσκετ ή το ελεύθερο μπάσκετ. Θέλεις να γίνεις viral προφανώς, Τώρα, πώς θα παίξουν αυτές οι δύο ομάδες? Ο Ολυμπιακός. Έχουμε κοιτάξει πάρα πολλές αναλύσεις, πολλές εξειδικευμένες στατιστικές για να βρούμε κάποια τρύπα που να έχει ο Παναθηναϊκός στην άμυνά τους. Και τη βρήκαμε. Είναι πάρα πολύ κακός στη pick and roll άμυνα στο handler. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αυτός που έχει την μπάλα και παίζει το pick and roll είναι πάρα πολύ εύστοχος. Και ο Ολυμπιακός το κάνει καλά αυτό. Άρα εδώ, αφού έχουμε αυτή την κατηγοριοποίηση και ξέρουμε ότι οι επιθέσεις κυρίως γίνονται από το pick and roll, εκεί λοιπόν στη συγκεκριμένη αυτή η κατηγορία ο Παναθηναϊκός έχει μια μεγάλη τρύπα. Και είμαι σίγουρος, γιατί δεν είμαι μόνος εγώ που κάνω αυτή την ανάλυση, αλλά είμαι σίγουρος ότι ο Μπαρτζόκας το έχει διαβάσει αυτό, θα
πάει να χτυπήσει το παιχνίδι στο pick and roll. Άρα τι θα δούμε σήμερα πολύ? Θα δούμε πάρα πολύ pick and roll. Pick and roll και μάλιστα όχι το pick and roll αυτό που δίνει την έξτρα πάσα ή που δίνει την μπάλα μέσα στο καλάθι, αλλά το pick and roll εκεί που θα αρχίσει να τελειώνει ο ίδιος ο playmaker. Έχει την μπάλα, κάνει μια τρίπλα και σουτάρει ή κάνει lay-up. Είναι η μεγάλη αδυναμία του Παναθηναϊκού και είμαι σίγουρος ότι ο Ολυμπιακός θα πάει να χτυπήσει αυτό το σημείο. Τι θα κάνει τώρα ο Παναθηναϊκός για να αυξήσει τις πιθανότητες του να κερδίσει τον Ολυμπιακό μέσα στον Ολυμπιακό? Έχουμε κάνει την αντίστοιχη ανάλυση για τον Ολυμπιακό. Πού χωλένει στην άμυνα, ποιες είναι οι αδυναμίες τους και πραγματικά, για να είμαι ειλικρινής, δεν βρήκαμε κάποια χοντρή αδυναμία. Παντού ο Ολυμπιακός είναι αρκετά καλός. Συγκεκριμένα έχει πολύ υψηλό PPP, δηλαδή ανά κάθε κατοχή points per position δέχεται πολύ λίγους πόντους. Αυτό είναι από τα δυνατά του στοιχεία. Ωστόσο, υπάρχει ένα πρόβλημα. Το έχουμε πει και το έχουμε επισημάνει στο προηγούμενο βίντεο. Να πάτε να το δείτε αμέσως μετά, μόλις τελειώσει αυτό το βίντεο, για τις 18 ομάδες της Ευρωλίγκας. Και εκεί θα δείτε στο κομμάτι και στην ενότητα του Ολυμπιακού, επισημάνουμε αυτή τη λεπτομέρεια. Πολύ καλός σε όλες τις κατηγορίες, ωστόσο υπάρχει ένα πρόβλημα. Αφήνει πολλά τελείως ξεμαρκάριστα σουτ. Δεν είναι ότι δεν δουλεύει κάτι στην άμυνα, αλλά μπερδεύονται σε κάποιο σημείο οι παίκτες, επειδή είναι τόσο αυτοματοποιημένες όλες αυτές τις κινήσεις. Είναι αρχή του πρωταθλήματος, δεν προλαβαίνουν να τις μάθουν απ' έξω παπαγαλαία αυτές τις κινήσεις και κάπου ξεχνιούνται και αφήνουν ξεμαρκάριστα σουτ. Από την άλλη πλευρά, ο Παναθηναϊκός είναι πολύ καλός σε αυτά τα σουτ, στο spot-up shot, να πάρει την μπάλα και να σουτάρει. Ωστόσο, δεν θα είναι αυτό το κλειδί του παιχνιδιού. Το κλειδί του παιχνιδιού σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν πας να παίξεις εκτός έδρας, είναι ο ρυθμός. Τι θα πρέπει να κάνει ο Παναθηναϊκός? Θα πρέπει να ρίξει το ρυθμό, θα πρέπει να πάει σε χαμηλές επιθέσεις, σε λίγες μάλλον επιθέσεις, σε χαμηλό σκορ, ώστε να έχει αυτή τη μικρή πιθανότητα, αυτό το ένα πόντο διαφορά, για να μπορέσει να πάρει και να κλέψει το μάτς. Και τώρα ο επίλογος. Κάτω γραμμή. Έχω προσωπική εμπειρία σε τέτοια παιχνίδια. Έχω παίξει και από την πλευρά του Παναθηναϊκού και από την πλευρά του Ολυμπιακού και όχι απλώς έχω παίξει, έχουμε παίξει ξύλο μεταξύ αυτών των παιχτών. Είναι πολύ δύσκολο στο να συγκεντρωθείς σε ένα τέτοιο μάτς. Είσαι τελείως φορτωμένος, γιατί υπάρχει αυτό το συναισθηματικό, υπάρχει αυτή η οπαδατικότητα την οποία εμείς δεν τη θέλουμε εδώ στο Low Post Media, γιατί εμείς στο Low Post Media κοιτάμε καθαρά αντικειμενικά τον αθλητισμό και έτσι θέλουμε να είμαστε. Ωστόσο, οι παίκτες δεν είναι μηχανές. Γίνεται φάουλ. Εδώ άρχισε το επιμένει. Οι παίκτες πάντα παρασύρονται, οι παίκτες διαβάζουν εφημερίδες, οι παίκτες ακούνε τους φιλάθλους και γι' αυτό να είστε σίγουροι. Δεν ξέρω αν θα δούμε καλό μπάσκετ, ωστόσο θα δούμε πολύ ανταγωνιστικό παιχνίδι. Πολύ σκληρό παιχνίδι με πάρα πολλά φάουλ και το μάτς που θα είναι από άποψη συναισθηματικό θα είναι πάρα πολύ δυνατό. Γι' αυτό να είστε σίγουροι και μην ξεχνάτε ότι το μπάσκετ είναι απλό. Τώρα, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αν θα θέλετε περισσότερα τέτοια βίντεο, δηλαδή να δείτε περισσότερο αναλύσεις pre-game, γράψτε το μου στα σχόλιά σας και από μένα, γεια σας και απολαύστε το σημερινό παιχνίδι.